Βρισκόμαστε στη Θεσσαλονίκη. Τι βλέπουν άραγε αυτή τη στιγμή στην τηλεόραση? Και εδώ βλέπουμε τη νέα ντομάτα, η οποία είναι τετράγωνη, δεν χαλάει έξω από το ψυγείο και έχει μπλε χρώμα, το οποίο όμως γίνεται κόκκινο στο μαγείρεμα. Ακούς με παπάκια, γιατί δεν κατάλαβα. Τι λέει αυτός ο κύριος? Αυτό το βλαμμένο. Τι δεν κατάλαβες παλαιότερα. Αυτά που είναι ξεκάθαρα. Τι λες ρε παπά? Αυτός ο κύριος λέει ότι υπάρχουν ντομάτες μπλε που κοκκινίζουν μόλις τις μαγειρέψεις. Γίνονται αυτά τα πράγματα? Φυσικά και γίνονται, αγόρι μου. Μα καλά, πού ζεις, δεν προσέχεις αυτά που ακούς στην τηλεόραση? Καλά ρε παπάκια, τι μόνο, αφού σου λέω δεν καταλαβαίνω. Οι καλοί επιστήμονες κάτσαν το σκεφτήκανε καλά και είπαν: τι κάνει αυτή η φύση και φτιάχνει κόκκινες ντομάτες? Άσε που χαλάνε και γρήγορα. Και φτιάξαν ντομάτες μακράς διαρκείας. Α, όπως και το γάλα. Ακριβώς, όπως και το γάλα. Και θα φτιάξουν και κρεμμύδια που δεν θα φτιάξουν. Όρνα, με για στιγμή, χοιρινό χωρίς λιπαρά. Και άλλα τόσα που η ηλίθεια αυτή δεν σκέφτεται ακόμη να φτιάξει. Και περιμένουν να φτιάξουν και το φάρμακο που θα βάζει μια αρρώστια ζωντόβαλα σαν και εσένα, πας και σηκάζω από τις λίγες ερωτήσεις σου. Με έπριξες. Τι του έκανα πάλι?